Πήγαμε από το άλλο βουνό και κατεβήκαμε. Είναι στο κάστρο. Ναι. Επιβιώσαμε. Γύρω σιγά. Ρε, γιατί πάτε από εκεί? Αυτό είναι δρόμο από εδώ. Ωραίο. Ναι, παιδιά, έχει δρόμο. Δεν πειράζει. Μπορεί και από εδώ. Τι λέτε ρε μαλάκια? Μπορεί και από εδώ. Όχι παιδιά, παιδιά είναι ψηλά. Ω, είναι πολύ επικίνδυνο. Εγώ κατέβηκα. Μην πας. Έχει πιάσει και ο Βασίλης μια κιουλίτσα. Δεν θα πάω. Πρόσεχε. Αυτό είσαι δικαί μου. Εγώ